Φυσικά ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ποιος. Και αρχίζουν τα μπερδέματα τώρα. Αν είναι το όνομα, αν είναι η ερώτηση ποιος κλπ. Μέσα στο διάλογο, αυτός είναι ο που. Μέσα στο διάλογο λοιπόν να ακουστεί και ο Γιασέρας Αραφάτ, ο οποίος ήταν τότε ο αρχηγός των Παλαιστινίων, και επίσης ο Κόφι Ανάν, ο οποίος ήταν ο γενικός γραμματέας του Ισραήλ. Λοιπόν, θα ακούνε δύο παιδιά να με σωμάσουν. Βάλτε το! Good morning, Mr. President. Oh, Condoleezza, 93. What's happening? Well, Mr. President, I have a report here about a new leader in China. Great, Condi, lay it on me. Mr. President, who is the new leader of China? Well, that's what I want to know. But that's what I'm telling you, Mr. President. Well, that's what I'm asking you, Condi. Who is the new leader of China? Yes. I mean the fellow's name. Who? The guy in China. Who? The new leader of China. Who? The China one. Who is leading China, Mr. President? What are you asking me for? I'm telling you, who is leading China? Well, I'm asking you, Condi. Who is leading China? That's a math name. That's whose name? Yes. Will you or will you not tell me the name of the new leader of China? Yes, sir. Yes, sir. General Arafat is in China. I thought he was in the Middle East. That's correct. Then who is in China? Yes, sir. Yes, sir is in China. No, sir. Then who is? Yes, sir. Yes, sir. No, sir. Gandhi, I need to know the name of the new leader of China. So why don't you get me the Secretary General of the United Nations on the phone? Kofi Annan. No, thanks. And can't you call me George? You want coffee? No. You don't want coffee. No, but now that you mention it, I will give a glass of milk. And then get me the United Nations. Yes, sir. Not you say, the guy of the United Nations. Coffee? Milk, will you give me that cola? Who is the guy of the United Nations? No. Who is the guy in China? Will you stay out of China? Yes, sir. Stay out of the Middle East. Just get me the guy of the United Nations. Coffee? All right. Now get on the phone. Okay. Τώρα η ησυχία, παιδιά, δεν μιλάμε. Ακούστε τώρα την ιστορία του Κεμάλ. Ενώ νεοφιλόφιλος Ανατολής που νόμιζε ότι μπορεί να αλλάξει τον κόσμο. Αλλά μικρές του εύκολα, τις οικογένειες του. Στις Ανατολής στα μέρη μια φορά και έναν καιρό ήταν άδειο το κεμέρι.
Βαγγέλη. Εδώ είναι. Πώς νιώθετε που ξανέρθατε στο δημοτικό? Ναι, νιώθω πολύ όμορφα, γιατί το δημοτικό ουσιαστικά αποτέλεσε τη βάση για να γίνω αυτό που είμαι σήμερα. Και μάλιστα θυμάμαι ότι την απόφαση να γίνω καθηγήτρια την πήρα λίγο πριν τελειώσω το σχολείο, το δημοτικό, στην 6η τάξη, όταν δάσκαλος μου ήταν ο κύριος Στάκης, και λίγο πριν τελειώσουμε το μάθημα της ημέρας, μας είπε για τις δυσκολίες που θα αντιμετωπίζαμε στο γυμνάσιο. Αλλά εκτός από αυτό, μας είπε και για μια περίεργη γλώσσα που θα τη μαθαίναμε όταν πέραμε στο γυμνάσιο, και αυτή ήταν τα αρχαία ελληνικά. Και μάλιστα μας είπε για ένα περίεργο ρήμα, το ρήμα ημί, που σημαίνει είναι, και ακούγοντάς τον εγώ μαγεύτηκα και αποφάσισα ότι θα ασχοληθώ με αυτό. Με τη διδασκαλία δηλαδή. Βλέπετε να είναι διαφορετικό το σχολείο μας τώρα? Διαφορετικό μόνο στα χρώματα. Οι αναμνήσεις υπάρχουν ακόμα και μένουν ζωντανές. Ωραία, περνάμε στη δεύτερη ερώτηση που έχει να κάνει με αυτό. Η Μυρτώ Ασημακοπούλου. Περνάγατε ωραία όταν ήσασταν μεγάλοι? Ναι, όλοι οι καθηγητές καθώς και όλοι οι δάσκαλοι καθώς και τα παιδιά δώσαν ό,τι καλύτερο μπορούσαν και για να με κάνουν να αισθανθώ καλά, αλλά και για να μην νιώθω κάτι διαφορετικά από τους άλλους. Επίσης, περάσαμε πάρα πολύ ωραίες στιγμές και κάνοντας αγγλικά και κάνοντας μουσική και γυμναστική. Είχατε φίλους? Φίλους είχα λίγους αλλά καλούς. Και αρκετούς από αυτούς βλέπετε σήμερα εδώ. Σας βοηθούσαν οι συμμαθητές σας όταν χρειαζόταν? Εννοείται. Πάντα όταν έχεις κάποια δυσκολία, ζητάς βοήθεια από τους φίλους. Και συνήθως τους πιο κοντινούς. Η Έλση Λεοντοπούλου. Έχετε κρατήσει επαφές με τους συμμαθητές σας από το δημοτικό? Πολλούς τους βλέπω στην γειτονιά, με άλλους έχουν χάσει επαφή. Όταν πήγαμε από το δημοτικό όλοι αλλάξαμε σχολεία, ο καθένας πήγε αλλού. Μετά πήγαν όλοι στο πανεπιστήμιο, μπήκε ο καθένας σε άλλη σχολή. Και έτσι με τους λίγους που κάθισα τότε έχω ακόμα. Ο Παναγιώτης Εξουρής. Θα έχετε κάποια ανάμνηση από το δημοτικό σχολείο που θα τη θυμάστε για πάντα? Αυτές είναι πάρα πολλές, τι να πρέπει να θυμηθώ. Ακόμα θυμάμαι εκείνη την εκδήλωση που είχαμε κάνει γύρω στην Τετάρτη του Δημοτικού, που αφορούσε τη Λυκού Πολυτέλεια. Και θυμάμαι το πόσο άγχος είχα και περίμενα η κυρία Σάσα να μου κάνει νόημα ώστε να ξεκινήσω το τραγούδι. Θυμάμαι και σε εσάς τώρα. Αλλά εγώ εκείνη την περίοδο ήμουν πιο αγχωμένη από εσάς. Ο Ευρυπίδης ο Πούλος. Στο γυμνάσιο και στο λύκειο συναντήσατε δυσκολίες στο διάβασμα στη συνεργασία με τα άλλα παιδιά? Σαφώς συναντάς δυσκολίες όταν αλλάζεις περιβάλλον. Σαφώς συναντάς δυσκολίες, αλλά γρήγορα τις ξεπέρασες με τη βοήθεια των παιδιών και των καθηγητών. Κωνσταντίνος ο Χαϊδεμένος. Πώς νιώσατε όταν περάσατε στο πανεπιστήμιο με τόσο πολύ σειρά?
πρωταγωνίστες. Είχα διαβάσει πάρα πολύ και σαφώς ένιωσα ότι ενταμίστηκε ο κόμπος. Η Χαριτίνη Κορονέου. Πώς ήταν τις δυσκολίες που καταφέρνετε τόσο πολλά στη ζωή σας? Ναι. Σαφώς σημαντικό ρόλο παίζουν οι γονείς. Που ο καθένας με τον δικό του τρόπο προσπαθεί να με στηρίξει. Επίσης, κρατώντας αναμνήσεις και από το δημοτικό και από τις άλλες μαθήτες, ξεπερνάω τις δυσκολίες βλέποντας πώς τις ξεπερνούσα στο δημοτικό και στηριζόμενοι σε φίλους βέβαια. Η Ελευθερία Παπά. Πώς θα πάτε με τις σπουδές σας τώρα, είστε ευχαριστημένοι?